Σήμερα θα φτιάξουμε μπακαλιάρο πανέ με σως γιαουρτιού. Παίρνουμε 800 γραμμάρια μπακαλιάρο φιλέτο, 3 αυγά, 200 γραμμάρια αλεύρι, 200 γραμμάρια φρυγανιά τριμμένη. Μέσα στη φρυγανιά βάζουμε και λίγο αλάτι. 4 κουταλιές της σούπας λάδι. Έχουμε στεγνώσει πολύ καλά τα ψάρια μας. Και τα βάζουμε μέσα στο αλεύρι. Στο αυγό. Και τέλος στη φρυγανιά. Έχουμε πάρει το σκεύος 5 λίτρα hot pan 32 cm. Έχουμε βάλει το audiotherm στην μπριζόλα. Όπως βλέπετε χτύπησε. Και τώρα ανοίγουμε το καπάκι και βάζουμε ελάχιστο λάδι, ίσα ίσα, να φτάσει για τον πυθμένα, και βάζουμε μέσα το ψάρι μας. Μετά από 2-3 λεπτά παίρνουμε ένα πυρούνι και γυρνάμε το ψάρι μας. Κλείνουμε το καπάκι, κλείνουμε το μάτι, τα αφήνουμε πάνω στο μάτι 5 λεπτά και μετά τα ανοίγουμε και τα τρώμε. Και είναι έτοιμα τα ψάρια μας. Και είναι έτοιμο το φαγητό μας. Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχος ο μπακαλιάρος μας. Βάζουμε αν θέλουμε από πάνω και λίγο λεμονάκι. Αν θέλουμε το κάνουμε κανονικό, αν θέλουμε το κάνουμε ξεροψημένο. Το συνοδεύουμε με τη σως γιαουρτιού μας. Την σως γιαουρτιού την έχω ξεχωριστά σε άλλο βίντεο. Και καλή μας όρεξη!
Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.